Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη επεισόδιο των Medusa Reptiles. Αυτή την εβδομάδα θα ξεκινήσουμε μια νέα σειρά που θα λέγεται How to Ball Python. Σε αυτή τη σειρά θα σας δείχνω ό,τι θα χρειαστείτε εάν θέλετε να αγοράσετε ένα Ball Python. Σε αυτό το επεισόδιο θα δούμε το τι πρέπει να προσέξετε εάν θέλετε να αγοράσετε ένα Ball Python. Πρώτα απ' όλα, πρέπει να ρωτήσετε το τι τρώει αυτό το φίδι. Πρώτον, αν τρώει αρουραίο ή ποντίκι και δεύτερον, να το τρώει ζωντανό ή κατεψυγμένο. Το προτινόμενο είναι να το έχει κατεψυγμένο, γιατί το ζωντανό μπορεί να βλάψει το φίδι σας. Το δεύτερο βέβαια είναι εάν έχει αρρωστήσει ποτέ το φίδι. Πρέπει να το ρωτήσετε αυτό, γιατί αν έχει αρρωστήσει μπορεί να ξαναρρωστήσει ξανά σε εσάς. Και αν είστε πρωτάριδες, είναι δύσκολο να το αντιμετωπίσετε. Τώρα, το τρίτο πράγμα είναι να δείτε εάν είναι παχύ. Εάν είναι παχύ το φίδι, είναι καλό. Εάν είναι λίγο, αν έχει κάποιες ζάρες, αν είναι λίγο ελαφρύ όταν το πιάσετε και γενικώς σας φαίνεται κάπως αφυδατωμένο, σημαίνει ότι δεν τρώει καλά. Τώρα, ένα τέτοιο φίδι είναι ένα καλό παράδειγμα ενός θηλυκού γύρω στους 8 μήνες, όσους τους έχω κι εγώ. Τώρα, αυτό το φίδι είναι θηλυκό, οπότε θα είναι λίγο μεγαλύτερο και το συγκεκριμένο φίδι ζυγίζει γύρω στα 500 γραμμάρια. Αυτά για το σημερινό επεισόδιο. Στο επόμενο επεισόδιο θα δούμε για τη στέγαση του φίδιου, τις θερμοκρασίες και το feeding. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.